Παιδιά, τι κάνετε, πως είστε, Loco TV εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε Minecraft αλλά PvP με τον αδερφό μου. Γεια σου, παιδιά. Ωραία, πρέπει ας πούμε να κάνουμε 3 kills ο καθένας για να αρχίσει, για να νικήσει. Και καλό Πάσχα σε όλους, επειδή έχουμε και Πάσχα τώρα και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα έχουμε βέλη, το Γιάννη, ο αδερφός μου έχει βέλη. Εγώ έχω πάρει stacks golden apple, ένα σπαθί για μαντένιο και φουλάνι και το καταλάβατε. Αυτό ήταν creative και το πήραμε και αυτό το σπαθί. Ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, όταν είσαι έτοιμος, πες, είσαι έτοιμος? Είμαι. Ωραία, 3. Περίμενα να φάω και εγώ λίγα. Εγώ θα φάω 3. Ωραία, 3, 2, 1. Όχι. Είμαι καλύτερος. Άντε ρε. Στα πόσα παίζουν? Στα 3. Kills. Έλα ρε. Τι κάνεις? Πάρε και αυτή. Πάρε και αυτή. Έλα, έμπρο, τελείωνε. Έλα, έφυγες. Έλα. Τι πήρες εσύ? Μπο πήρα. Τι βελάκι πήρες? Κανονικά πήρα. Α. Και εσύ κανονικά δεν πήρες. Wow. Έλα εδώ. Πού είσαι? Σε τον τζάρο, ρε. Έλα, μπρο, δεν σε βλέπω. Έλα ρε. Έλα με σπαθιά, ρε. Έρευνα τώρα, ρε. Όχι. Πόσα έφαγες? Ας σου πας την Πολλά. ασπίδα. Έλα ρε. Παιδιά, και επίσης, ξέχασα να το πω, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, subscribe, κουμπιά, καμπανάκι, για να μην χάσετε ούτε ένα βιντεάκι. Και παιδιά, θέλω να φτάσουμε 100 subscribers. Άντε για! 1-0. Σναϊπάρα, Ωραία, παιδιά, πάμε. Όχι. Εγώ σου είπα έλα με σπαθιά, εσύ τίποτα. Περίμενε, να φάω λίγο. Όχι. Περίμενε. Παιδιά, και θέλω να σας ενημερώσω ότι έρχονται και άλλα τέτοια βιντεάκια όπως Bed Wars, Sky Wars και άλλα. Manhunt. Ναι, Manhunt με κυνηγάει ο Γιάννης και αντίστοιχα. Όχι. Ναι. Σε να πεθάνω. Όχι. Έλα σε πέτυχα, ρε. Όχι. Πού είσαι ρε σας? Έλα ρε, είσαι κότα, φοβάσαι. Ωραία, σε έχω μπρο. Πάρε και αυτή. Πάρε και εκείνη. Όχι. Θα σου σπάσω την armor. Πώς έφαγες golden apples? Και βάλαμε επίπεδο κόσμο. Όχι. Ναι, μπρο, είσαι νουμπάς. Άντε άλλη μία. Ξαναγεννήσου. Βάλε ό,τι μπορείς. Ωραία, θες να το πάμε στα 5 kills? Όχι. Ωραία, στα 3. Έλα ρε. Εγώ σοβαρά. Θα σε σκοτώσω. Άντε, έρχομαι από κοντά. Κάτσε. Όπα ρε, μη φας πολλά. Τι κάνεις? Μη φαγάς από κοντά. Έλα εδώ. Όχι, εσύ ρε εδώ. Τώρα θα σε λόγω. Έλα μπρο, τελείωνε.
Έμεινε 2 καρδιές, 2 καρδιές, 2,5. Τελείωνε. Τι κάνεις? Πρέπει να φάω κάπως. Παιδιά, δεν πάει πολύ καλά αυτό. Ναι. Στο τσακ. Να είναι καλά το Diamond Armor. Θα πεθάνει. Εγώ δεν με νικάς ποτέ σε PvP. Hey. Τρέχεις μπρο. Παιδιά, αυτός ήταν ο σκύλος μου. Παιδιά. Σε έχω ρε. Νομίζεις. Και έρχονται και θα παίζουμε και μαζί με τον αδερφό μου Hardcore, Survival, Creative. Όπως σχέτως έχω κάνει. Λέρε. Τι κάνω, λάθος item. Έλα ρε μπρο τώρα. Καλά, οκ. Πάμε ρε. Ψάχνω τα πει. Και parkour δεν θα κάνουμε την τάση. Μπρος έχω πετύχει πολλές φορές με bow. Κάτσε, πάλι καλά που πήρα πολλά βέλη επειδή έχω ξεδέψει πάνω στα βέλη. Παιδιά, ο Γιάννης, αδερφός μου λέει, με παίζει από τάμπλετ, οπότε θα είναι πιο δύσκολο. Αλλά είναι καλός. Τι πανεύκολο είναι. Τελειώνε. Να πάμε 2-2 ρε. Θα το θέλεις. Μπρο. Το θέλεις να πάμε 2-2. Όχι θέλω. Θέλεις μάλλον. Σε έχω ρε. Ναι. Έλα. Όχι. Μπρο, μισό χάρ, τελειώνε. Δεν σε βάρισα. Έλα. Ναι. Έκανα βλακεία. Μπρο, όποιος το πάρει, μπρο. Πού είσαι? Πίσω σου. Εντάξει, γέμισα. Μακάρι να το πάρω εγώ αυτή τη φορά. Τι έλα, μπρο. Πού είσαι, σου έχασα. Παιδιά, πάμε κατά πάνω του. Κι εγώ. Κατά μούρι. Πάρε και αυτή. Έλα εδώ. Ευχαριστώ για το boost. Έλα ρε. Τι λες, θα το πάμε στα 5 kills. Όχι, σε 3. Στα 5. Στα 3. Καλά, στα 3. Όχι, έφαγε πολλά. Έφαγες πολλά χρυσάμιλα, Τι λες, να μόνο 2 έφαγα. Εγώ δεν έχω... Πόσο έχεις? 3 καρδιές, 3 καρδιές. Και... Ας φάω λίγο. Εσύ δεν θα φας. Καλύτερα για μένα. Τι λέει Γιάννη, θα χάσουμε. Περίμενε, έχαμε. Πάρε και αυτή, όπα. Πόσες καρδιές έχεις? 8. Τι 8 ρε!
Λάθος item κρατάς. Έλα ρε, σε έχω με νικάς. Έλα εδώ. Δεν είναι ένα σπίδα σου ρε φίλε. Μέσα. Από δεν είναι Πάρ' το. Όχι. Έλα μάνα αυτή είναι σπίδα σου. Έλα εδώ. Το από πίσω σου. Όχι από πίσω. Παιδιά, αφού φάγαμε χρυσαμίλα. Golden apples, γιατί το λέω στα ελληνικά. Είναι κατεραμένο. Πάρε και αυτή. Τι σου έχω κάνει. Θα πεθάνεις. Κάτσε να δω την ασπίδα μου. Μπρο, η ασπίδα και το helmet μου. Αφού τώρα ούτως ή άλλως θα πεθάνεις. Τι γίνεται. Ναι. Μπρο, έχει λαγκάρι. Έχει λαγκάρι. Ωραία, φίλε. Έλα, μπρο, πόση ζωή έχεις. 10. 10. Πότε ρε. Κάποτε. Τώρα θα Τώρα έχεις. έχω 3. 0 θα έχεις. Τι δεν τρέχω ρε. Δεν θέλω να κάνω snipe. Σου πας ένα σπίδα ρε. Μόλις το είπα. Ωραία, σ' αφήνω να φας, σ' αφήνω, ούτως ή άλλως θα νικήσω. Ωραία, για να είναι δίκαιο, πετάω την ασπίδα μου. Άντε παιδί, σε λυπάμαι. Τώρα τι θα κάνουμε. Ό,τι ασπίδες να μπω. Έλα, έρχομαι. Έλα, με σπαθεί. Φοβάσαι ρε. Καλά. Φαίνεται καθαρά να κοιτήσω την εγώ. Φαίνεται Πάω. χαρά, Πάω. Πώς κάνεις έτσι. Τι Το έσπασε. helmet. Έχω 8 Μπρο, καρδιές. ξέρεις τι θα μου βγει η ασπίδα. Θα μου βγει τα πάντα. Δεν με νοιάζει, ούτως ή άλλως τώρα είσαι στα τελειώματά σου. Τι χωρίς helmet. Έλα εδώ. Πάω. Νάντε, γεια! Νικήσαμε, παιδιά. Άντε, κανείς δεν τα βάζει μαζί μου σε PvP. Ποιος είναι αυτός. Παιδιά, τι γίνεται. Ο Γιάννης. Κάτσε αυτή. Κάτσε. Ρίξε μου λίγο hits να δω πόσο... Άρα θέλω να σε σκοτώσω. Όχι, δεν θα με σκοτώσεις. Γι' αυτό μου. Δεν θέλω να με σκοτώσει τελείως. Ωραία. Γιατί το λέει αυτό πάνω ρε φίλε, κάτι λέει. Σε λίγο πάνε θα φύγουν οι μπότες μου. Ωραία παιδιά, Γιάννη περίμενε να έρθω μαζί σου. Ωραία. Παιδιά, αυτό εδώ ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Άμα σας άρεσε κάντε μια εγγραφή, ένα like. Άρχισε να βρεις. Τελείωσε το βιντεάκι. Πάρε και μια ακόμη. Ωραία. Και αυτό ήταν το βιντεάκι λοιπόν. Άμα σας άρεσε κάντε. Έλα, μην με σκοτώσεις, σε παρακαλώ. Έλα. Εγώ σε νίκησα. Και μια φορά τελευταία εγώ. Ωραία, Αντζενίκ, σκότωσε με. Έτσι για την πλάκα τώρα, επειδή. Παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι. Άμα σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα subscribe, κουμπί ένα καμπανάκι για να μην χάσετε ένα βιντεάκι. Και τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Καλό Πάσχα. Αντίος.